Δεν περνάει. Κόβει ο Κούμας και ψάχνει να βρει το Σαλπικίδη μπροστά, με τον Ανατολάκη σε καλύτερη θέση να ελέγχει τη φάση και την μπάλα. Επιμένει όμως ο Σαλπικίδης, κερδίζει και τώρα τα δύσκολα. Το πλασέ από τον Παπαδόπουλο, η μπάλα στα δίχτυα του Ολυμπιακού. 0-1 για τον Παναθηναϊκό και το γλέντι στον πάγκο των Πρασίνων. Σε αυτή την απροσεξία και απέναντι του Ανατολάκη. Στο 89 ο Παναθηναϊκός θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα και ελέγχει τον ντέρμπι πλέον. Από ένα τραγικό λάθος, θα το ξαναδούμε. Προς το παρόν βλέπουμε τους πανηγυρισμούς. Κοιτάξτε εκεί, ο Ανατολάκης δεν διώχνει την μπάλα μακριά. Ο Σαλπικίδης μπαίνει στη φάση. Ο Ανατολάκης πάει να κάνει τα εύκολα δύσκολα, κάνει το λάθος. Γυρίζει ο Σαλπικίδης έξυπνα στον Παπαδόπουλο και αυτός δεν έχει πρόβλημα απέναντι στον Νικοπολίδη να τον νικήσει και να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Παναθηναϊκός κερδίζει 1-0 από αυτό το γκολ του Δημήτρη Παπαδόπουλου, που είναι το 10ο του στο πρωτάθλημα. Και από εδώ και μπρος θα παιχτούν οι καθυστερήσεις, ενώ εσείς ξαναβλέπετε τη φάση με το πλασέ του Παπαδόπουλου μόνος του απέναντι στον Νικοπολίδη. Ό,τι δεν μπόρεσε να κάνει τόση ώρα, τόσες φορές μάλλον ο Καστίγιο, το έκανε ο Παπαδόπουλος σε ένα τέτα-τέτ. Έτσι είναι η μπάλα. Ο Παναθηναϊκός κερδίζει 1-0. Πάμε στο Γιάννη Σκόκα. Ένα κουβάρι έγιναν οι παίκτες του Παναθηναϊκού από τους πανηγυρισμούς, ένα κουβάρι και ο πάγκος. Και τώρα ο Βαγγέλης Μάτζης θα περάσει στη θέση του Δημήτρη Σαλπικίδη. Η σέντρα από τον Ζεβλάκοφ, η μπάλα στην περιοχή δεν απομακρύνεται. Ο Σαλπικίδης εκεί ελέγχει και ο Παναθηναϊκός έχει την ευκαιρία για μια ακόμα αντεπίθεση. 4 θα είναι τα λεπτά των καθυστερήσεων, ενώ στον αγωνιστικό χώρο πέφτουν full οι φωτοβολίδες. Αυτό δεν είναι κάτι που θα θέλαμε να βλέπουμε. 4 λεπτά πριν το τέλος. Ένας παίκτης του Παναθηναϊκού είναι πεσμένος κάτω, αλλά νομίζω είναι από την προηγούμενη φάση ο Λεοντίου. Δεν είναι, φαντάζομαι, από κάτι άλλο. Τον βλέπετε εδώ εσείς. Οι φωτοβολίδες έχουν κάνει... Ο Τζιόλης είναι. Φωτοβολίδες πέφτουν και από τη μια και από την άλλη πλευρά. Ο Τζιόλης που έχει 3 κερδισμένα φάουλ, πεσμένος κάτω. Και θα πρέπει, φαντάζομαι, να περιμένουμε αρκετή ώρα να τελειώσει αυτή η ιστορία με τα καπνογόνα για να παιχτούν τα τελευταία λεπτά των καθυστερήσεων. Οι άνθρωποι εδώ της περιφρούρησης του γηπέδου βγάζουν. Εδώ κοιτάξτε το τελείωμα της φάσης με τον Σαλπικίδη να δίνει στον Παπαδόπουλο. Αυτός βρίσκει ανοιχτή την άμυνα του Ολυμπιακού, πλασάρει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Παναθηναϊκός κερδίζει σε αυτή τη φάση 1-0, σε μια φάση που ξαναβλέπετε. Και αν τελειώσει έτσι το παιχνίδι, θα είναι η πρώτη φορά που ο Παναθηναϊκός